Και φύγαμε για Άμστερνταμ. Ουάου! Και ήρθαμε στην πλατεία Ντάμ. Εδώ θα δείτε το βασιλικό ανάκτορο, το μουσείο Madame Tussauds, πιο πέρα το εθνικό μνημείο και άλλα πολλά. Για πάμε να το δούμε. Τελικά δεν θα τα δούμε γιατί πεινάσαμε λίγο και πάμε να φάμε ωραίες φρέσκες πατατούλες. Θα τα βρείτε στα καλύτερα. Και όταν έρθετε εδώ στο Άμστερνταμ, εννοείται θέλετε να φάτε πατατούλες. Πού θα τις βρείτε? Στα καλύτερα. Αυτό το μαγαζάκι το διαφημίζουν όλοι οι YouTuber, όπως και εγώ. Οπότε πάμε να το δοκιμάσουμε να δούμε αν αξίζει όπως λένε. Οπότε το πήραμε, αυτό εδώ είναι το κουμπανιάρικο, 10 ευρώ. Οπότε πάμε να το δοκιμάσουμε. Μην το τρως, θέλω να το βγάλω για το Instagram γάμο. Καλό, καλό. Λοιπόν, το τελειώσαμε εδώ πέρα, αλλά τι κάνει την πατάτα, δεν είναι κάτι. 10 ευρώ, αδιάφορο. Τέλος πάντων. Να βάλουμε τα παπουτσάκια μας. Ελπίζω να είναι 41, αυτά που φοράω. Μου κάνουν πάνω κάτω. Είναι τα παραδοσιακά παπούτσια της Ολλανδίας. Για πάμε να δοκιμάσουμε και ένα άλλο παπουτσάκι, γιατί το κόκκινο είναι ωραία Ολυμπιακάρα, αλλά πάμε να δοκιμάσουμε και το κιτρινάκι. Καλούτσικο. Θα με χτυπάει λίγο από πίσω, οπότε καλύτερο το κόκκινο. Μόνο Ολυμπιακάρα. Και τώρα βλέπετε το Mount Torrens. Είναι κοντά στον ποταμό Άμστερ. Και γενικά η περιοχή έχει πάρα πολλά χριστουγεννιάτικα. Τι γίνεται? Καλά, Έλληνας είσαι. Έλληνας, ναι. Βλέπουμε εδώ πέρα το Άμστερνταμ έχει πάρα πολλούς Έλληνες, δεν ξέρω γιατί. Πάμε. Και αφού χαιρετήσαμε και τον Ελληνάρα που είχαμε δει πριν λίγο, να το ξαναπάμε λίγο από την αρχή. Πίσω μας είναι το Mount Torrens. Είναι, όπως είπαμε, κοντά στον ποταμό Άμστελ και γενικά έχει πολύ ωραία θέα, χριστουγεννιάτικα και άλλα πολλά. Πάμε να συνεχίσουμε τη βραδιά μας. Άντε, πάμε σιγά σιγά για έναν υπνάκο για να συνεχίσουμε αύριο το πρωί με ενέργεια. Καλημέρα. Ας ξεκινήσουμε. Και επισκέφτηκα το κρατικό μουσείο της Ολλανδίας. Γενικά χρειάστηκα περίπου 4 ώρες, η είσοδος ήταν στα 24 ευρώ, οπότε πάμε να σας δείξω τι είδαμε. Stop. Και ήρθαμε στην αγορά Albert, οπότε πάμε να δούμε τι θα δούμε. Στην αγορά αυτή μπορείτε να βρείτε διάφορα οικονομικά σουβενίρ, όπως μπρελόκ, σαπουνάκια, διάφοροι τσάντες σε πολλά σχέδια και χρώματα και φυσικά εννοείται και τα αγαπημένα μας μαγνητάκια.
Και εδώ στην αγορά ήρθαμε να φάμε και μια παραδοσιακή βαφλίτσα. Για να δοκιμάσουμε. Παλεύεται. Ευτυχώς εδώ έχει 4 ευρώ, γιατί πιο κέντρο έχει γύρω στα 7. Οπότε καλύτερα από εδώ από την αγορά, είναι πιο οικονομικά. Αυτά εδώ πέρα είναι για μεγάλα παιδιά και σιγά σιγά πάμε να δούμε το επόμενό μας μουσείο. Το μουσείο είναι της Άννας Φρανκ με είσοδο 16 ευρώ και 50 λεπτά. Πλάνα δεν μπόρεσα να βγάλω γιατί απαγορευόταν. Αλλά παιδιά, για μένα το μουσείο δεν αξίζει τη τιμή του. Δεν το προτείνω να το επισκεφτείτε. Μπορείτε να δείτε κάποιο άλλο. Τέλος πάντων, ας πάμε να φάμε κάτι τώρα. Το συγκεκριμένο μαγαζί το προτείνω γιατί έχει ωραίο design και πολύ καλές τιμές. Είναι στο κέντρο του Άμστερνταμ, οπότε θα το βρείτε εύκολα. Να και εδώ το μενιού. Εμείς πήραμε μια ωραία πιτσούλα, ένα πιάτο μακαρόνια και άλλο ένα πιάτο μακαρόνια. Εδώ στο Άμστερνταμ υπάρχει και πάρκινγκ ποδηλάτων. Δεν μπορεί να αφήσεις το ποδήλατο που θέλεις. Βλέπετε το νομεράκι πάνω, παίρνεις το ποδήλατό σου και κατεβαίνεις εδώ κάτω. Εδώ στο κέντρο θα βρείτε και ζωάκια. Λέγονται Iguana Sculpture. Εδώ πίσω. Είναι καλό το άτιμο. Ήσυχο. Δεν έχω καμία κατσαριδούλα να το δώσω. Δεν πειράζει. Λοιπόν, και τώρα που νύχτωσε, ήρθε η ώρα να πάμε στο Red Light District. Είναι διάφορες βιτρίνες οι οποίες έχουν κάποιες καλές κοπελίτσες. Για ευνόητους λόγους δεν μπορούμε να τραβήξουμε πλάνα, καταλαβαίνετε, οπότε όταν τελειώσει όλο αυτό, η επίσκεψή μας δηλαδή εκεί πέρα, θα σας πω μετά τι έγινε και τις εμπειρίες μας. Για πάμε! Τελικά οι καλές κοπελίτσες ήθελαν τριψήφιο αριθμό, ό,τι καταλάβατε, οπότε... Και τώρα η μέρα ήρθε προς το τέλος της, οπότε τώρα τρώμε το παγωτάκι μας. Θα πάμε για έναν υπνάκο και θα ρέμε το πρωί. Καλημέρα. Και τώρα φύγαμε για βαρκάδα. Πάμε. Ξεκινήσαμε τώρα να κάνουμε τη βαρκάδα μας. Τη βρήκαμε σε προσφορά στα 14 ευρώ και 30 λεπτά περίπου. Η ώρα είναι 10.30, ηλιόλουστος ο καιρός σχετικά, οπότε ας το απολαύσουμε. Και τώρα σιγά σιγά πάμε και στο επόμενό μας μουσείο, που είναι το Μουσείο του Βαν Γκόγκ. Γενικά δεν με ξετρέλανε, τώρα 25 ευρώ για ένα μουσείο. Θα μου πείτε, σιγά, πρώτη φορά δίνουμε 25, μπορεί να δώσουμε και 25 και 30 και 40 ευρώ για ένα μουσείο. Το θέμα είναι ότι άμα πας στο Άμστερνταμ για 2-3 μέρες και δεις το κρατικό μουσείο και το μουσείο του Βαν Γκόγκ, δεν αξίζει, θα βαρεθείς. Καλύτερα δες μόνο το κρατικό μουσείο και όλα καλά. Δεν λέω ότι ήταν άσχημο, απλά είναι λες και είδα τα ίδια πριν, τα ίδια και μετά και πλήρωσα τα διπλά, δηλαδή 50 ευρώ. Τέλος πάντων, αφού πληρώσαμε και αυτό, λες και μας τρέφουν από το μπατζάκια, δεν βαριέσαι. Ας απολαύσουμε την τέχνη και να ζωγραφίσουμε και λίγο, γιατί είμαστε και καλλιτέχνες εννοείται. Δείτε εδώ τι έχω κάνει. Κοίτα. Wow. Ταξιδεύοντας με τον Κυριάκο. Και σιγά σιγά φύγαμε από το μουσείο και γενικά από το Άμστερνταμ. Τώρα σιγά σιγά πάμε στην επόμενη μας πόλη, η οποία είναι... Ήρθαμε στο Eindhoven. Κάποιοι λένε γιατί ήρθατε εδώ, εγώ είπα ας έρθω. Πάμε να δούμε αν αξίζει ή όχι. Για πάμε. Και πίσω μας είναι ο εμπορικός δρόμος Δέμερ. Εδώ θα βρείτε διάφορα μαγαζιά, φούρνους, καταστήματα για να ψωνίσετε και λίγα απ' όλα. Πάμε να δούμε και αυτό.
Και πίσω μας βλέπετε το καθεδρικό ναό της Αγίας Εκατερίνης. Οι δύο πύργοι που βλέπετε πίσω μου είναι στα 73 μέτρα και ο ναός στήθηκε το 1861. Πάμε να το δούμε κι αυτόν. Και τώρα φύγαμε για ψώνια. Και ήρθαμε Primark να ψωνίσουμε και τίποτα. Λέω να πάρουμε ένα σκουπάκι. Έχει προσφορά στα 5 ευρώ. Λέω να πάρω αυτό. Ή αυτό εδώ. Παιδί, αυτό φαίνεται σαν κακοποιός. Έτσι μου λένε, αλλά δεν πειράζει. Ωραία, ποιο λέτε? Τελικά πήρε το καφέ. Και άμα θέλετε να βρείτε και μαγνητάκια και ψάχνετε πέρα εδώ και δεν βρίσκετε, θα τα βρείτε εδώ. Στο Solo έχει περίπου στα 2 ευρώ με 3. Και ήρθαμε στα Εκπόφεν και συναντήσαμε μία φίλη από τα παλιά. Από εδώ είναι η φίλη μου Βασιλική. Για πες Βασιλική. Καλησπέρα. Ήρθαμε στο Mars να πούμε Blue Wine. Χαιρόμαστε που μας έφερες εδώ. Καλώς ήρθατε. Ωραία, τι κάνουμε εδώ? Πρέπει να τα βάλεις όλα μέσα. Τα ρίχνουμε όλα μέσα. Ωραία, να τα κατέβουμε. Ωραία. Και πίνουμε. Άντε, γεια μας. Ωραία, περάσαμε, οπότε πάμε για έναν υπνάκο. Καλημέρα, ας φάμε κάτι και φύγαμε για εξερεύνηση. She wakes with the sun on a cotton field breeze. Boots by the door, hair tangled with leaves. Coffee on the porch, dogs in. Ήρθαμε στο γήπεδο του Εκπόφεν, ελπίζω να βρούμε κανένα εισιτηριάκι να παρακολουθήσουμε κανένα αγώνα της προκοπής. Για πάμε, θα βρούμε. Κολλητά με το γήπεδο φυσικά θα βρείτε και την μπουτίκ της ομάδας. Εκεί μπορείτε να αγοράσετε μπλουζάκια, ωραία κασχόλ και άλλα πολλά. Οι τιμόλες η αλήθεια είναι λίγο τσιπημένες, αλλά οκ. Σε αυτό το γήπεδο έπαιξε και ο Ολυμπιακός πρόσφατα. Άρε Ολυμπιακάρα ομαδάρα. Σταμάτα ρε! Κάνε λίγο άκρη. Τι κάνει χάλια, το κάνει. Α, το άκρη αυτό. Είπα κάνε άκρη. Κάνε άκρη. Έχει το άκρη αυτό. Όχι, πατήσει. Σταμάτα τώρα, έλα πιο κοντά εσύ, πολύ μακριά. Πάμε ξανά. Πάμε. Και επιτέλους, όχι, περίμενε. Πάμε. Και πήραμε και κασκόλ, γιατί το βράδυ θα δούμε τον αγώνα Εκπόφεν και Έρακλε. Προμηθευτήκαμε το εισιτήριο από το στάδιο, γιατί από το ίντερνετ είναι λίγο μπέρδεμα. Οπότε, άμα θέλετε να παρακολουθήσετε τον αγώνα και δεν βρίσκετε εισιτήριο, ελάτε λίγο πιο νωρίς στο γήπεδο να το πάρετε. Στις 8 το βράδυ βλέπουμε την ομαδάρα.
Και ήρθαμε να δοκιμάσουμε φυσικά και ένα τοπικό γλυκάκι, το Όλεν Μπόρεν. Επειδή είμαστε στην Ολλανδία, εννοείται θα δούμε πάρα πολύ ποδήλατο. Μου θυμίζει την πόλη μου τα Τρίκαλα, γεμάτο ποδήλατα. Όπου και να πας, ποδήλατο, προσοχή μη σας πατήσουνε. Γενικά κλέβουν πάρα πολλά ποδήλατα εδώ πέρα. Κοστίζουν και όλες είναι ακριβά, δεν είναι σαν την Ελλάδα 100 ευρώ και 200. Εδώ μπορεί ένα ποδήλατο να κάνει μέχρι και 5.000 ευρώ. Και στο κέντρο του Eindhoven θα δείτε το άγαλμα του Φίλιπ. Έλα πάμε. Θέλουμε να πάει βόλτα αλλά δεν έρχεται. Έλα ρε. Και ήρθαμε να δούμε τον αγώνα, ελπίζω να κερδίσουμε. Τουλάχιστον 1-0. Αυτό. Ήρθαμε στη Μεδάρα. Έλα για τη νίκη ρε. Οι Ολλανδοί φίλαθλοι και όχι μόνο είναι έτοιμοι να ξεκινήσει το μάτς. Και το μάτς ξεκινάει. Για να δούμε πώς θα πάει και αυτό. Επίθεση για την Eindhoven, για να δούμε θα το βάλει. Όχι. Έχουμε πέναλτι για την Eindhoven και... γκολ! Και άλλο πέναλτι για την Eindhoven, για να δούμε. Γκολ! Οπ, και άλλο πέναλτι. Αυτή τη φορά για τη Χέρακλες και... γκολ! Τι θα γίνει σήμερα με τα πέναλτι. Ημίχρονο παιδιά 2-1, αλλά ετοιμαστείτε για πολλά γκολ. Και ξεκινάμε 2-2, 3-2, 3-3 και ευτυχώς 4-3. Λέω πώς αυτό το στενό, δεν το περίμενα. Έλεγα πόσοι θα είναι εδώ, πόσοι θα μένουν, αλλά τελικά γίνεται χαμός. Το δεύτερο Άμστερνταμ, το Eindhoven, αμέ. Καλημέρα. Πάμε να φάμε ένα πρωινό για να έχουμε ενέργεια. Έχουμε εδώ πάρει λίγα απ' όλα. Κουρασιανάκια, λίγο καφέ, λίγο γάλα, χυμό, ένα αυγουλάκι, λουκάνικο, πάλι αυγουλάκι και άλλο πολλά. Και εννοείται δεν θα παραλείψουμε την επίσκεψή μας στο Philips Museum. Για πάμε. Γεια σου Κυριακό, δεν σε βρίσκω, δεν υπάρχει YouTube στο 1938. Τι θα κάνω, θέλω να δω το ταξιδεύοντα με τον Κυριάκο. Πού, δεν μ' ακούς.
Και σιγά σιγά το επεισόδιο τελείωσε. Ευχαριστώ πολύ.